Τώρα που πήγα διακοπές που λέτε, βλέπω ένα πολύ ωραίο σταυρόλεξο και έγραφε δεξιοτέχνης μπουζουξής, συνθέτης, τραγουδιστής, παρουσιαστής μουσικής εκπομπής. Ούτε καν κοίταξα πόσα γράμματα είναι, από πού ξεκινάει, πού τελειώνει. Γράφει ο Νικολόπουλος και βγήκε. Λέω δεν μπορεί να είναι άλλος, αυτός είναι, και πραγματικά. Και σκέφτομαι μετά, λέω, τόσα χρόνια τον ακούμε αυτόν τον άνθρωπο και τι δεν έχει παίξει. Πάνω απ' όλα όμως νιώθω ότι είναι και προσιτός άνθρωπος της διπλανής πόρτας. Για να ψάξω να τον βρω, να τον φέρω στην παρέα μας να μας μιλήσει. Κύριε Νικολόπουλε, καλημέρα σας. Καλημέρα, τι γίνεται? Το πέτυχα το σταυρόλεξο. Το πέτυχες. Τέτοιες και ιδιότητες. αυτό το ρегιστρικό πού το βρήκες? Έψαξα να βρω όσο γίνεται πιο παλιό δικό σου. Μου το θύμισες, το είχα ξεχάσει. Μα αφού μιλάμε για 60 χρόνια Νικολόπουλος, λέω κάτσε να ψάξω στη δισκοθήκη μου βαθιά να βρω κάτι να σε συγκινήσω. Πώς λέγεται αυτό? Καημή και Κέφια. Ωραία. Ήθελα με έναν τρόπο λίγο να ξεκινήσω να σε ξαφνιάσω κι εγώ, όπως εσύ μας ξαφνιάζεις με τις υπέροχες μουσικές σου. Γιατί πραγματικά είναι ατελείωτο το ρεπερτόριο που έχεις γράψει, και ποσοτικά και ποιοτικά, και τώρα για συνεργασίες δεν θέλω να πω γιατί θα τελειώσει η εκπομπή λέγοντας ονόματα. Ευχαριστώ πολύ, Θανάση. Εγώ ευχαριστώ πρώτα απ' όλα για την αποδοχή της πρόσκλησης να μιλήσεις στο Ράδιο Θεσσαλονίκη στην εκπομπή μου, η οποία συνήθως είναι 2 με 5 τις Κυριακές το μεσημέρι και σήμερα είχαμε μια αλλαγή, είμαστε 12 με 2, αλλά αυτό είναι το λιγότερο. Νομίζω ότι εφόσον δέχτηκες να μιλήσεις, για μας είναι μεγάλη τιμή που σε έχουμε στην παρέα μας. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είσαι καλά. 60 χρόνια Νικολόπουλος λοιπόν, Ναι, 60 χρόνια αισίως, όλα από καλά. 17 χρονών παρών στα μουσικά δρόμενα του λαϊκού μας τραγουδιού. Ακριβώς. Τι από 17, από 12 είμαι, αλλά από 17 είναι το επίσημο. Για το επίσημο μιλάμε, ναι. Ναι, για το επίσημο. Πώς αισθάνεσαι που σου δίνεται η δυνατότητα να επικοινωνήσεις με τον κόσμο που σε αγαπάει σε αυτές τις παραστάσεις που θα γίνουν σε Αθήνα και Θεσσαλονίκη? Ναι, με πολύ χαρά αισθάνομαι και ικανοποίηση. Νομίζω πως σιγά σιγά κλείνει ο κύκλος, μεγάλωσε κιόλας. Έτσι είναι και κλείνει έτσι με ένα πολύ ευχάριστο τρόπο, με 2 συναυλίες που θα είναι πολύ μεγάλες. 7 Σεπτεμβρίου στο Ηρώδειο, έτσι. Στο Ηρώδειο, ναι. Και 13 Παρασκευή στη Θεσσαλονίκη στο Θέατρο Γης. Ναι. Εκτός απρόοπτου με τις βροχές. Θα βρούμε εισιτήρια, Χρήστο? Ναι, θα βρούμε. Θα βρούμε εισιτήρια, υπάρχουν ακόμα. Ναι, γιατί είναι μεγάλος ο χώρος. Ναι. Ωραία. Η πρώτη... Στο Ηρώδειο νομίζω συμπληρώνουμε αυτές τις μέρες, δηλαδή σε κανένα 2 μέρες θα είναι γεμάτο. Η πρώτη σου μεγάλη ανασκόπηση είχε γίνει το 1987 στο γήπεδο του Παναθηναϊκού, 20 χρόνια Νικολόπουλος. Ναι. Και έκτοτε είχαμε και στο Καλιμάρμαρο το 2019. Με όλες αυτές τις διοργανώσεις έχουν κάποια δυσκολία στο να γίνει αυτή η εκδήλωση? Από την πλευρά σας έχετε κάποια προβλήματα τεχνικά? Πάρα πολλές δυσκολίες. Δεν είναι καθόλου εύκολο μια συναυλία τέτοια. Έχεις να κάνεις με τα πάντα. Την οργάνωση, πώς θα γίνει η οργάνωση, με το πρόμο, τώρα ξέρεις, για να γίνει διαφήμιση, να διαφημιστεί καλά μια συναυλία, θέλει πάρα πολλά μέσα. Συν το ότι παίχτηκε σε εποχές που όλοι κάνουν συναυλίες, έτσι, και η Αθήνα και η Θεσσαλονίκη. Όλοι κάνουν συναυλίες, μεγάλος ανταγωνισμός. Έχω όμως και μια απορία μεταξύ αστείου και σοβαρού. Με τόσο πλούσιο ρεπερτόριο και τόσες επιτυχίες, τελικά πώς επιλέγετε τα τραγούδια που θα ακούσουμε? Κοίταξε, αυτό είναι ένα πρόβλημα και πάντα μένουν κάποια τραγούδια αγαπημένα απ' έξω. Δυστυχώς δεν χωράνε όλα σε 2 ώρες, ας πούμε, σε 37-40 που χωράει μια συναυλία, και κάποια μένουν απ' έξω. Αυτό είναι ένα πρόβλημα και κάποιοι κάνουν και παράπονο γιατί δεν έβαλες εκείνο, δεν έβαλες το άλλο. Ναι, γι' αυτό λέω πραγματικά, δηλαδή ποιο να πρωτοπαίξεις? Ναι. Επίσης, σχετικά με την καριέρα σου, κάτι που θα ήθελα πάντα να σε ρωτήσω, ότι συνεργάστηκες με όλους, ποιητές, στιχουργούς, τραγουδιστές. Σου έμενε κάποιο αποθυμένο για κάποια συνεργασία που ήθελες να γίνει και δεν έγινε? Κοίταξε, είμαι τόσο γεμάτος από όλους τους άλλους που πραγματικά δεν μου έμενε κάποιο αποθυμένο. Εντάξει, θα ήθελα
να είχα κάνει κάτι με τον Γρηγόρη Μπιθικότσι, ας πούμε, που ήταν ιστορικός τραγουδιστής. Ναι. Δεν προέκυψε, παρότι είμαστε και φίλοι και μου έλεγε να βάλουμε τραγούδια, όλο μου το έλεγε. Ναι. Τελικά δεν το κάναμε. Δεν ταιριάξε. Δεν πειράζει. Εσύ όμως, από ό,τι καταλαβαίνω, επειδή από τη φύση σου είσαι δημιουργικός, φαντάζομαι γράφεις. Ακόμα γράφεις. Ναι, όχι όπως πριν, γράφω. Και μάλιστα τώρα σε λίγες μέρες θα βγει και ένας δίσκος πάλι που λέγεται «Τα Απρόοπτα Β». Με ποιους δεύτερο μέρος. Με ποιους τραγουδιστές? Με διάφορους τραγουδιστές. Και ο Ρέμος τραγουδάει και ο Πασχαλίδης και η Ίκαρη και η Ασλανίδου και ο Κραουνάκης πάλι. Διάφοροι τραγουδιστές. Με την ευκαιρία είναι και η επόμενη ερώτηση. Δηλαδή το λαϊκό μας τραγούδι, όπως εσύ το αντιλαμβάνεσαι και το υπηρετείς, πώς βλέπεις, προς τα πού βλέπεις να βαδίζει? Εντάξει, δεν υπάρχει τώρα λαϊκό τραγούδι, παρότι υπάρχουν κάποιοι δημιουργοί που γράφουν ακόμα συμπαθητικά, έτσι, λαϊκίζοντα τραγούδια. Γενικά το είδος και αυτό που κρατιούνται, ας πούμε, τα κέντρα διασκέδασης κυρίως και συναυλίες από κάποια πρόσωπα, είναι ένα άλλο είδος, είναι ένα pop τραγούδι. Για μένα το είδος είναι pop, δεν είναι λαϊκό, παρότι το ονομάζουν γι' αυτό λαϊκό. Εν πάση περιπτώσει, το λαϊκό όμως, αυτό που υπηρετήσαμε εμείς, συνεχίζει να υπάρχει φυσικά. Γίνονται και γι' αυτό συναυλίες, αφιερώματα και παίζονται και σε αυτά τα κέντρα που ανέφερα, ας πούμε, τις μικρές ώρες αργά, δεν μπορούν να μην βάλουν τραγούδια παλιότερα. Οπότε συνεχίζουμε να υπάρχουμε. Και η θέση του Μπουζουκιού σε όλο αυτό το γίγνεσθε? Το Μπουζούκι, δύσκολη ερώτηση αυτή τώρα. Η αλήθεια είναι ότι σκεφτόμουν πώς θα την κάνω, αλλά νομίζω ότι είναι κρίσιμο να το βάλουμε στην κουβέντα μας, γιατί κακά τα ψέματα αυτό είναι το επίκεντρο του λαϊκού τραγουδιού. Είτε μας αρέσει είτε όχι, αυτό είναι. Το Μπουζούκι είναι αφανισμένο δυστυχώς, γιατί δεν έχει, δεν του δίνεται μέρος να αναδειχθεί. Τα τραγούδια όλα γράφονται χωρίς Μπουζούκι τα περισσότερα. Στις εκπομπές, η ελεύθερη ραδιοφωνική σταθμή τουλάχιστον της Αθήνας, δεν μιλάω στην επαρχία, είναι εντελώς διαφορετικά, και στη Θεσσαλονίκη. Ειδικά εμείς εδώ στη Θεσσαλονίκη το δίνουμε, καταλαβαίνει το Μπουζούκι, να είσαι σίγουρος. Ναι. Στην Αθήνα όμως δυστυχώς οι περισσότεροι σταθμοί είναι πολύ αρνητικοί με το Μπουζούκι, δεν το συμπαθούν. Και με αυτή τη λογική, παρότι υπάρχουν δεξιοτέχνες πολύ μεγάλοι και δημιουργοί ακόμα, όπως ο Κορακάκης, όπως ο Θεοφάνους, ο Θανάσης Πολυκαδριώτης. Υπάρχουν ακόμα κάποιοι συνθέτες και εγώ, ας πούμε, που γράφουμε κάποια τραγούδια. Ναι. Όταν στέλνουμε τη δουλειά μας σε αυτά τα ραδιόφωνα, τα αφήνουν απ' έξω. Μου είχε πει χαρακτηριστικά ο Χρήστος Παπαδόπουλος από τα παιδιά από την Πάτρα ότι τελευταία έγραψα 4 τραγούδια, λέει, και τα 2 τα είχα, λέει, με δισταγμό Μπουζούκι, τα άλλα 2 επίτηδες, λέει, τα άλλαξα λίγο, τα έβαλα αλλιώτικα, μπας και περάσουν, γιατί δεν τα βλέπω, λέει, να περπατάνε. Δυστυχώς. Ναι, δυστυχώς έτσι συμβαίνει. Θα σε δούμε στη νέα σεζόν ως παρουσιαστή στην γνωστή εκπομπή? Όχι, δεν θα είμαι φέτος. Βιολογικά τερμάτισα. Εσύ ξέρεις. Λοιπόν, για το κλείσιμο της συνέντευξης αυτής της σύντομης, η οποία πραγματικά θα ήθελα να πούμε πάρα πολλά, αλλά δεν είναι ώρα νομίζω, σου έχω μια μικρή έκπληξη. Έναν κοινό μας φίλο στην άλλη γραμμή, για να σου ευχηθεί τα καλύτερα για τις παραστάσεις. Για να δούμε. Καλησπέρα, Παναγιώτη. Καλησπέρα. Τον αγαπώ πολύ αυτόν τον άνθρωπο. Είναι ο πατέρας όλων μας. Το Παναγιώτη σε πάρα πολύ. Εγώ να δεις πώς αγαπώ. Από πού να αρχίσω και από πού να τελειώσω όταν αναφέρουμε στο όνομα Χρήστος Νικολόπουλος? Από αυτόν τον υπέροχο και αυτόφωτο άνθρωπο. Το τραγούδι το λαϊκό μέσα από τα τραγούδια του πάντα θα ανθεί και είναι κίνητρο για τις επόμενες γενιές. Είμαι πάρα πολύ αισιόδοξος. Είμαι πολύ αισιόδοξος γιατί είναι τεράστια η προσφορά του. Τεράστια. Και δεν μπορούμε να χαρακτηρίσουμε τον Χρήστο Νικολόπουλο εύκολα μέσα σε λίγη ώρα, σε λίγο χρόνο. Ξέρεις, πριν που έλεγα για τις ιδιότητες, Παναγιώτη, δεν είπα ότι διατέλεσε και το Ομαρχιακός Σύμβουλος ή πόσα άλλα ξέρω εγώ, αλλά λέω άστα αυτά είναι του παρελθόντος, είπα τα παρόντα μόνο.
Τα παρόντα Ναι, τώρα... παίρνουν τροφή από το έργο του. Και δεν θα τώρα πάψει όμως ποτέ. εμείς όλους τους αναφέραμε εκτός από το Στεργίου. Δεν πειράζει, γιατί το θεωρούμε δεδομένο. Εγώ θέλω να το ευχηθώ να είναι καλά. Εδώ να σχολιάσω κάτι, αν μου επιτρέπετε, ότι δυστυχώς η μουσική που παίζουν τα όργανα εννοώ, είναι οι τελευταίοι που αναφέρουμε στην επιτυχία των τραγουδιών. Και πάντα μιλάμε για τραγουδιστές, συνθέτες, στιχουργούς που βεβαίως έχουν ένα τεράστιο μερίδιο, αλλά και οι μουσικοί νομίζω ότι έχουν προσφέρει και προσφέρουν πάρα πολλά, και πόσο μάλλον εσύ, Χρήστο, που ως μουσικός ήταν τα πρώτα σου βήματα, έτσι δεν είναι? Βέβαια, ναι. Πάρα πολλά. Ο Χρήστος Νικολόπουλος παιδική ηλικία δεν γνώρισε να παίξει. Έχει προσφορά από τα 15-17 του χρόνια, τεράστια προσφορά. Και αυτό λέει πάρα πολλά. Πάρα πολλά. Είμαστε ευγνώμων όλοι. Καλά να είμαστε, για να συνεχίσουμε. Σας ευχαριστώ όλους. Θέλω να το ευχηθώ να είναι καλά στην υγεία του και να μας χαρίζει απλόχερα το φως του, όπως έκανε πάντα. Χρήστο μου, σ' αγαπώ. Ευχαριστώ αδερφούλη μου, και εγώ σ' αγαπώ. Σας ευχαριστώ. Κύριε, σας ευχαριστώ για την τιμή που μας κάνατε εδώ στο Ράδιο Θεσσαλονίκη και τους ακροατές του, να μοιραστείτε αυτό το πρωινό μεσημέρι της Κυριακής μαζί μας και να μας δώσετε αυτές τις ωραίες εικόνες για το παρόν του λαϊκού τραγουδιού, το τονίζω, το παρόν και το μέλλον, γιατί εγώ θέλω να πιστεύω ότι έχουμε πολλά να δούμε μπροστά μας, με τις όποιες δυσκολίες και κόντρα στο ρεύμα, γιατί το μπουζούκι και το λαϊκό τραγούδι ποτέ δεν ήταν ντε και καλά ευνοημένοι από το περιβάλλον, το επίσημο, ας πούμε. Σε ευχαριστώ, Θανάση, ευχαριστώ για τη φιλοξενία. Σας χαιρετώ, να είστε καλά. Σας ευχαριστώ, φιλιά πολλά. Γεια. Χρήστος Νικολόπουλος και Βαγγέλης Κορακάκης. Η Λαδιά. Και θα ακολουθήσει ένα σύντομο αφιέρωμα σε μεγάλα τραγούδια του Χρήστου Νικολόπουλου.